Αγρεσίους. Βρυσιές. Είναι ένας τρόπος εκτόνωσης σε άτομα που μισούμε. Δεν λέω είναι καλή φάση, αλλά είναι βρυσιές, δηλαδή λέξεις, απλά τις λες. Είσαι τίποτα από όλα αυτά? Αν ναι, μόλις το απέδειξε με τη μουνιά που μου έδωσες. Αχ, και πόνισα πούστη. Γαμώ τη μάνα σου, γαμώ τον Χριστό σου. Εκνευριστικές. Μα γιατί, απλά τις λες, δεν πρόκειται να τις πράξεις. Και άμα τις πράξεις, ρε μαλάκα είσαι τη μάνα μου. Καλά, ο Χριστός μου. Γιατί πόσοι Χριστοί υπάρχουν. Σιγά το πράγμα, θα βρω άλλον. Και μόλις βρήκα ένα στον κόλλο του σκύλου μου. Και ειδικά στα βίντεο κλιπ που σταματάνε το βίντεο με το γαμμένο μπιπ. Γαμώ το βέβο. Και άντε το fuck και το shit. Δηλαδή όλη η υπόλοιπη στίχη είναι μια χαρά. I wanna kill you, eat you. Το shit και το fuck σας χαλάσανε. Μου χαλώ το τραγούδι ρε μπαστάρδια. Θέλετε να προστατέψετε τα μικρά και μαλακίες. Αυτά όταν μεγαλώνουν χρησιμοποιούν περισσότερο στις λέξεις. Και έτσι κι αλλιώς είναι λέξεις, σημαίνουν κάτι, αντιπροσωπεύουν κάτι. Άσε που κάνετε και ρατσισμό στις λέξεις. Και δηλαδή όταν θες να βρεις μια γκόμενα σωστά, όταν είναι έτσι, δεν τις λες αι γάμι σου, τις λες αι ζυγί σου.